Ναι, κυρίες και κύριοι, φτάνουμε στο secret place. Τώρα έχει σιγά μέσα. Δεν ξέρω τι λέει. Δείξει λίγο εδώ. Στα ορκίδια μας, τώρα φτάνουμε στο καλό το μέρος. Στο very best base. Καλά, η ποιότητα σε αυτή την κάμερα είναι φανταστική. Είναι ανεπανάληπτη, θα έλεγα. Αυτό έκανα, φίλε. Μουσική. Όχι ρε παιδιά, έσπασα δεξιό έλικα. Είναι. Όχι, έκανα save εδώ. Μη μου και στην μπαταρία ρε μαλάκα, δεν έχει πολύ χρόνο. Πόσο λέει ότι έχει, γράφει πάνω. Δεν έχει τίποτα. Αρχίδια. Πώς ήταν η εμπειρία σου από αυτή την πτήση? Σεξουαλική! Δηλαδή ήταν... Είχαμε ένα compact με τα δέντρα. Το νου σου, θα μ' αρέσουμε. Γεια σου, κυρία. Ψάρωσε. Μας κοίταζε με τα δέντρα. Τι γίνεται εκεί? Λοιπόν, θα τα πούμε σε λίγο. Θα τα πούμε σε λίγο.
Κάνε πιο χαμηλά περάζουν τα dude. Να και ο Λιάς, εδώ πετάει το drone του. Τι κάνει αυτό το κουμπί? Οπ! Σιγά. Ρε μαλάκα, θα προσγειώσω. Όλα στα μπλε. Μπλε λεντάκι.